Γεια σας, είμαι η Λένα Σεπτέμβρη, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για βιβλία καλλιγραφίας. Πάρα πολλοί με έχετε ρωτήσει τι βιβλία καλλιγραφίας μπορείτε να πάρετε για να τα έχετε για βοήθεια, οπότε σήμερα θα σας παρουσιάσω κάποια από τα αγαπημένα μου. Λοιπόν, για τα βιβλία σήμερα, όπως είπαμε, ξέρετε δεν φτάνουν μόνο τα μαθήματα ή οτιδήποτε και να κάνετε, χρειάζονται και τα βιβλία να τα έχετε, γιατί παίρνετε ιδέες, κάποια στιγμή μπορεί κάτι να σας έχει ξεφύγει, να θέλετε να το ξαναδείτε, κάποιοι που δεν έχετε κάνει μαθήματα, πιθανόν να θέλετε να δείτε κάποιο βιβλίο και να πάρετε το μάθημά σας από εκεί, να κάνετε το μάθημά σας από εκεί, οπότε τα βιβλία πάντα χρειάζονται. Συν τα βιβλία είναι πάρα πολύ αγαπημένα, γιατί να μην τα έχετε στη βιβλιοθήκη σας, όσα περισσότερα τόσο καλύτερα. Έχω αρκετά βιβλία καλλιγραφίας, βέβαια κάποια τα χρησιμοποιώ περισσότερο από τα άλλα, κάποια πάλι τα παίρνω για να τα δω, όπως κάνω και με τα εργαλεία, οπότε αν μπορείτε να παίρνετε βιβλία, γιατί όχι να τα έχετε και αυτά και να παίρνετε ιδέες. Λοιπόν, σήμερα έχω εδώ κάποια από τα βιβλία, για να αλλάξουμε για λίγο την κάμερα. Είναι 5 από τα βιβλία που χρησιμοποιώ ίσως περισσότερο. Θα σας τα παρουσιάσω έτσι για λίγο να τα δείτε, κατά σειρά που μου αρέσουν εμένα περισσότερο. Και από εκεί και πέρα τα βλέπετε κι εσείς, θα σας γράψω και στην περιγραφή ποια βιβλία είναι αυτά, έτσι ώστε αν θέλετε να μπορέσετε να τα πάρετε. Λοιπόν, το πρώτο βιβλίο που χρησιμοποιώ και από πάντα και το έχω πολλά χρόνια και μου αρέσει και πολύ, λέγεται The Encyclopedia of Calligraphy Techniques. Είναι της Diana Hardy Wilson. Θα σας το έχω και αυτό στην περιγραφή κάτω, μην αγχώνεστε, θα το δείτε. Στα βιβλία να ξέρετε θα σας κάνω κάποια στιγμή μια εκτενέστερη παρουσίαση στο καθένα. Τώρα θα είναι λιγάκι πιο βιαστικά, απλά για να δείτε ποια είναι τα 5 αυτά που χρησιμοποιώ εγώ. Λοιπόν, το βιβλίο αυτό ουσιαστικά έχει κάποιες τεχνικές καλλιγραφίας. Βέβαια, να ξέρετε ότι σας έχει τις γραμματοσειρές, αρκετές γραμματοσειρές μέσα, τις οποίες μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Σας έχει κάποια δείγματα, πώς μπορείτε να γράψετε, και άλλη γραμματοσειρά εδώ, οι αριθμοί. Σας δείχνει εργαλεία και σας δείχνει και κάποια δείγματα έργων, πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όλα αυτά που σας δείχνει με κάποια projects που μπορείτε να κάνετε. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Για μένα είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Έτσι. Σας έχει και gilding μέσα, χρυσώματα, αν θέλετε να κάνετε. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο. Στο οποίο κάποια στιγμή θα κάνω, σας είπα, σε όλα αυτά εκτενέστερη ανάλυση. Αλλά τώρα σας τα δείχνω λίγο τρέχοντας. Λοιπόν, αυτό το βιβλίο είναι της Gillian Hazeldine, Contemporary Calligraphy. Ουσιαστικά δεν είναι η μοντέρνα καλλιγραφία όπως την ξέρουμε, απλά έχει κάποια στοιχεία που σας δείχνουν πώς μπορείτε να γράψετε έτσι με ένα πιο free form την καλλιγραφία σας. Σας έχει και εδώ γραμματοσειρές και σας δείχνει πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτά που μαθαίνετε με το να κάνετε διάφορα projects, έργα καλλιγραφίας. Σας δείχνει και εδώ με τις γραμματοσειρές πώς να τραβήξετε τις γραμμές, πώς να τη χρησιμοποιήσετε. Σας δείχνει χρώματα, εδώ. Σας δείχνει και εδώ κάποια άλλα έργα, πώς μπορείτε να τα κάνετε. Ουσιαστικά παίρνετε πολλές ιδέες και από αυτά τα βιβλία. Για τα χαρτιά, σας μιλάει εδώ. Για τις γωνίες, που πρέπει να έχετε για την πένα σας, ανάλογα τη γραμματοσειρά. Και αυτό είναι ένα πολύ όμορφο βιβλίο, μου αρέσει και αυτό πολύ και το χρησιμοποιώ και αυτό. Οπότε ξέρετε, τα ανοίγουμε, αναγκαστικά τα ανοίγουμε τα βιβλία για να παίρνουμε ιδέες. Αυτό το βιβλίο είναι για την copperplate, καθαρά για την copperplate. Δεν έχει τόσο πολύ
Είναι λίγο πιο κλασικό αυτό το βιβλίο. Δεν έχει τόσο πολύ έργα να σας δείξει. Παρ' όλα αυτά όμως είναι πάρα πολύ καλό για την Copperplate. Σας δείχνει ακριβώς πώς πρέπει να τραβήξετε τις γραμμές, πώς γράφετε το κάθε γράμμα πάνω. Είναι λίγο πιο μονότονο αυτό το βιβλίο, είναι όμως πάρα πολύ κατατοπιστικό. Σας δείχνω εδώ τα Floris. Πώς να χρησιμοποιήσετε την Copperplate. Η Copperplate είναι μια πολύ αγαπημένη μου γραμματοσυρά, μου αρέσει πάρα πολύ. Τη χρησιμοποιώ πάρα πολύ και θα τη χρησιμοποιήσετε κι εσείς πάρα πολύ. Έτσι. Αυτό είναι της Eleanor Winters, θα σας το έχω και αυτό στην περιγραφή. Ένα άλλο βιβλίο που μου αρέσει και αυτό πάρα πολύ είναι Modern Calligraphy and Hand Lettering. Είναι της Lisa Eggenstrecht. Σας έχει και αυτό αρκετά, είναι λίγο πιο μοντέρνο αυτό το βιβλίο, βλέπετε πιο χαρούμενο, πιο χρωματιστό. Σας έχει πολλά εργαλεία που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Μελάνια. Τα βασικά. Πώς να κρατάτε το μολύβι, Italic. Πάντα βλέπετε όλα τα βιβλία από την Italic ξεκινάνε. Πώς να κάνετε κάποια έργα εδώ. Copperplate επίσης σας έχει μέσα. Και αρχίζει μετά και σας έχει λίγο πιο μοντέρνες γραμματοσυρές. Και αυτό είναι πολύ ωραίο βιβλίο. Εδώ σας έχει κάποια έργα πώς να τα φτιάξετε. Πολύ ωραίο βιβλίο και αυτό σας έχει πολλές ιδέες. Floris, πώς να κάνετε τα Floris εδώ. Και γενικά θα πάρετε και με αυτό το βιβλίο πολλές ιδέες για το πώς να φτιάξετε κάποια δικά σας έργα. Έτσι. Και ένα τελευταίο βιβλίο, το οποίο και αυτό το χρησιμοποιώ, βέβαια αυτό το βιβλίο έχει πάρα πολλές γραμματοσυρές, έχει 100 complete alphabets. Βέβαια αυτό μη σας μπερδεύει που λέει 100 αλφάβητα, διότι όλα είναι παρεμφερή το ένα με το άλλο. Απλά τα έχετε πολλά συγκεντρωμένα, σας λέει πώς θα το χρησιμοποιήσετε. Σας γράφει και αυτό το βιβλίο τι πένες να έχετε, τι εργαλεία γραφής, πινέλα, χαρτιά σας έχει. Και απλά μετά αυτό το βιβλίο σας πηγαίνει στις γραμματοσυρές ανάλογα την εποχή, ανάλογα τη γραμματοσυρά σας έχει τις παραλλαγές. Λίγο θα μπερδευτείτε με αυτό το βιβλίο, οπότε κοιτάξτε πρώτα στην αρχή να πάτε στα βασικά και μετά αρχίζετε και κάνετε τις παραλλαγές, γιατί βλέπετε σας έχει ρούστικ, μετά από πίσω σας έχει κάποια άλλα ρούστικ και κάποια άλλα ρούστικ και κάποια επίσης ρούστικ και πολλά ρούστικ και πατάρντε και φρακτούρ και ροτούντα και πολλές και μπερδεύεστε, είναι λίγο όμοιες η μία με την άλλη τις γραμματοσυρές, απλά εσείς διαλέξτε αυτή που θέλετε και σας αρέσει περισσότερο. Έχει και κάποιες μοντέρνες γραμματοσυρές που δεν είναι τόσο παραδοσιακές, μπορείτε όμως να τις χρησιμοποιήσετε αν σας αρέσουν κάποιες από αυτές. Σας δείχνει τον τρόπο εδώ, πώς να κρατάτε την πένα, την κλίση που πρέπει να έχει. Θα τα δούμε και αυτά στο μέλλον, τις κλίσεις και τα λοιπά. Κάποια elegant script, τα οποία δεν είναι ουσιαστικά είναι η παραδοσιακή καλλιγραφία, όμως σας βοηθάει να κάνετε κάτι δικό σας περαιτέρω. Running brush script, και αυτή δεν είναι παραδοσιακή, στηρίζεται όμως τις παραδοσιακές, οπότε γίνονται παραλλαγές πάνω σε αυτά και σας τα έχει όλα μαζεμένα, όλες τις γραμματοσυρές μαζεμένες και μπορείτε να κάνετε και τις δικές σας δοκιμές. Λοιπόν, σας τα δείχνω άλλη μια φορά. The Calligrapher's Bible, Modern Calligraphy, Hand Lettering, Copperplate, Contemporary Calligraphy και The Encyclopedia of Calligraphy. Αυτά είναι κάποια βιβλία που τα χρησιμοποιώ. Βέβαια, ακόμα έχω καμιά 40 βιβλία, αλλά σας έδειξα έτσι κάποια που είναι, που όταν θα τα πάρετε θα μπορούν να σας βοηθήσουν περισσότερο, γιατί είναι και κάποια άλλα που είναι λίγο πιο εξειδικευμένα, λίγο σας μπερδεύουν, λίγο έχουν πολλή θεωρία και δεν τα χρησιμοποιώ. Δηλαδή, από όλα αυτά τα βιβλία μπορείς από το κάθε ένα να χρησιμοποιήσω 1-2 σελίδες. Αυτά είναι λίγο πιο καλά για σας για την αρχή που θέλετε να ξεκινήσετε. Οπότε, να σας υπενθυμίσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου.
2 φορές την εβδομάδα έχω στάνταρ τα βίντεο κάθε Τρίτη και Παρασκευή με ιδέες διάφορες περί καλλιγραφίας. Σήμερα σας έδειξα τα βιβλία. Την επόμενη φορά θα κάνουμε πάλι κάτι άλλο για την καλλιγραφία. Θα μιλήσουμε για τις fountain pens που είναι η μεγάλη μου αγάπη και αυτές. Θα μιλήσουμε για stationery, είδη γραφής γενικώς. Γενικά ό,τι βρίσκω και μου αρέσει θα σας το παρουσιάσω για να έχετε έτσι μια άποψη και εσείς για όλα περί καλλιγραφίας και γραφής. Δίπλα στο subscribe υπάρχει το καμπανάκι που αν το πατήσετε το YouTube σας ενημερώνει για τα καινούργια βίντεο που ανεβαίνουν κάθε εβδομάδα. Γράψτε μου από κάτω αν θέλετε τις παρατηρήσεις ή αν θέλετε κάποιες προτάσεις να τις ανεβάσω σε βίντεο κάποια άλλη φορά, να έχω κι εγώ έναυσμα για να σας κάνω καινούργια βίντεο. Και ό,τι άλλο θέλετε από κάτω στα σχόλια, με χαρά να τα συζητήσουμε. Μέχρι την άλλη φορά, γεια σας!